Γεια παιδιά, καλώς ήρθατε πίσω στο channel μου και σήμερα. Ναι, βλέπετε ότι έχω πιάσει ένα pop, το ξύρωσα. Μην το ξέρω, είναι φανταστικό. Συγγνώμη που δεν μπορούσα να κάνω upload εκείνο το βίντεο με τα νούμερα. Δεν μπορούσα, πίνωσα πολύ. Αλλά τώρα θα κάνω upload ένα βίντεο με το ξύρωσα. Μην υπομονώ να το ρίξω. Είναι στο κρεβάτι μου αυτό. Oh my goodness, κοιτάξτε, εδώ είναι το πρώτο σκαρμανίδι του ASMR. Και τώρα στο ανοίξουμε. Μπορεί το τόμο. Δεν θα βγει από το κουτί. Πώς θα στήσω. Έτσι. Από ό,τι φαίνεται δεν θα βγει από το κουτί. Θα βγω και αυτός. Τάρα, ξύρωσα. Είναι πανέμορφος το ξύρωσα. Το κράτησα για να το κάνω απόψε. Είναι τόσο γλυκούλης. Έχει και το μικρό του παγωτό, παιδιά. Είναι πανέμορφο. Κοιτάξτε το κουτάκι του. Και στο δίχως μου έχει αρέσει πολύ. Είχε και σύναμο, αλλά ήταν γλυμμένος. Και ποτσόκολα. Προτίμησα το ξύρωσαμε επειδή είναι πιο cool και πιο όμορφος. Δεν κάνει κάτι ιδιαίτερο. Αυτό ήταν, ναι. Θα σας δω άλλη φορά. Γεια!